Δυστυχώς δεν το βλέπαμε εμείς και δεν βλέπαμε ότι μπορούσαμε να σας απαντάμε εκεί. Ζητάμε συγγνώμη που δεν έχουμε απαντήσει, παρόλα αυτά τα έχουμε δει. Μπορείτε να μας στέλνετε και από εδώ και πέρα θα τα βλέπουμε και πάλι συγγνώμη γι' αυτό από όλους τους ακροατές μας. Βλέπουμε εδώ μηνύματα από το Σότο, ΑΕΛ 1964, Νίκο. Η ΑΕΛ 1964 πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή φίλη μου, η οποία μας ακούει, η Αλεξάνδρα, τα φιλιά μου. Λοιπόν, είναι φούλα είναι φούλα, είναι κάρδα ΑΕΛ, είναι δικιά μου αυτή. Δεν είναι κρυφό ΑΕΛ, ας πούμε. Όχι βέβαια. Το δηλώνει κιόλας. Είναι ΑΕΛ. Σότο βλέπω εδώ, Θεία Ειρήνη, η θεία μου είναι αυτή. Και αυτή ουσιαστικά μου άνοιξε τα μάτια γιατί μου λέει: εγώ παιδιά σας έστειλα, λέει, ένα μήνυμα. Αλλά λέει δεν. Δυστυχώς δεν το είχαμε καταλάβει και ζητάμε ένα ψηλοσόκ, λέω τώρα που μου στείλει μήνυμα. να ζητήσουμε συγγνώμη ξανά από τους ακροατές μας. Ο Πύλος Σκόρδο σου λέει που λέει Παοκάρα μόνο. Είναι Παοκτζής ο φίλος μου Βασίλης. Είναι και Παοκάρα. Σε λέει και ευθύριο. Ναι, γιατί είναι από το πανέμορφο νησί της Θάσου, καταγωγή του από το πανέμορφο νησί της Θάσου και μας ακούει. Λοιπόν, είναι βέβαια Παοκτζής καθαρός. Λοιπόν, έχουμε αυτό τώρα δεν το είναι αυτό. Φυσικά ο Βαν. Ο Βαγγέλης ένταξη. Ωραία εκπομπή, παιδιά, ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και τώρα και μετά από αυτό. Μ' αυτό που άρεσε πολύ είναι εδώ ο Πάρης. Παρέ. Να σου πω. Συγγνώμη τώρα. Είστε χαμάτι, τι λέμε. Συγγνώμη τώρα, μισό το Πάρη. Να πούμε στον Πάρη ότι ούτε και ο Πάρης είχε καταλάβει αυτό το πράγμα. Έτσι. Και τώρα εδώ μας τη λέει. Λοιπόν, παρόλα αυτά ο Πάρης, το έχουμε ξαναπεί πολλές φορές ότι μας βοηθάει για όλο αυτό το σκηνικό το οποίο βλέπετε και στα βίντεο. Να την ευχαριστήσουμε την Κάσια. Να την ευχαριστήσουμε φυσικά. Να είσαι καλά. Λοιπόν, και τώρα, καταρχήν να πω, τώρα είδες πώς με το που κλείσαμε τη συζήτηση για την Bayern που λέγαμε, είδα τώρα ότι ο Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι ανανεώνει μέχρι το 2021. Ναι. Αλλήμονό σας. Εδώ βλέπω καλησπέρα Δημήτρη, χθες ήμασταν απογοητευτικοί, δεν μας άξιζε η νίκη, ο Ξενικός ήταν καλύτερο. Ναι, ήταν από την προηγούμενη εκπομπή αυτή, είναι από την Αλεξάνδρα. Τα βλέπεις αυτά εσύ, ναι, είσαι λίγο πιο έτσι αντικειμενικός. Εντάξει, να πούμε ότι... Ναι. Λοιπόν, τώρα... Κοίτα να δεις, έχουμε εδώ εικόνα που ακολουθεί και εμείς καθόμαστε και αναρωτιόμαστε αν μας στέλνουν μηνύματα ή αν μας ακούνε. Αυτά οι βλακίες σου Γιώργο, γιατί εσύ έχεις άγχος μια ζωή Γιώργο, άμα στέλνουν, άμα δεν στέλνουνε, αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι στέλνουν και εμείς δεν τα βλέπουμε. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε τι άλλο έχουμε να πούμε. Να πούμε σήμερα ότι έχουμε μια... μπορώ να κλείσω την εκπομπή. Εντάξει, αν θες... Να μας πούνε μήπως να μας πει ένα ανεκδοτάκι εδώ πέρα. Ένα Βαγγέλη, ρίξε ένα ανεκδοτάκι. Δείξε μας. Τώρα που γυρνάει, λοιπόν, μέχρι να μας το πει. Ναι, πες το. Να πούμε ότι σήμερα είχαμε και εξελίξεις που δεν είναι και πάρα πολύ καλές όσον αφορά τη συνάντηση που είχε ο Κοντονής με εκπροσώπους της FIFA και της UEFA. Υπάρχει θα λέγαμε πρόβλημα πλέον σοβαρό και υπάρχει ορατός κίνδυνος Brexit από τη FIFA και με πιθανό Brexit από τη FIFA έρχονται και συνέπειες πάρα πολύ σοβαρές για το ελληνικό ποδόσφαιρο, καθώς θα αποβληθούν οι ελληνικές ομάδες από τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις, δεν θα μπορούν να αγωνίζονται. Επίσης και η εθνική δεν θα πάρει μέρος στα προκριματικά για καμία εθνική ομάδα, ούτε άντε το 19, καμία εθνική. Από όλες τις διοργανώσεις. Μένουμε εκτός όλων των διεθνών διοργανώσεων και απαγορεύονται να παίζουν Έλληνες παίκτες στο εξωτερικό. Δες τώρα τι γίνεται. Πάρα πολύ σημαντικές εξέλιξεις αυτές. Πρέπει να σκεφτεί πάρα πολύ σοβαρά ο Υφυπουργός Αθλητισμού τι απόφαση θα πάρει. Με την αποβολή των ομάδων του Champions League, ουσιαστικά, αυτό που σημαίνει, εντάξει, σίγουρα οι ομάδες χάνουν λεφτά πάρα πολλά. Επίσης, παίχτες δεν δέχονται που να έρθουν στην Ελλάδα. Για ποιο λόγο δεν θέλει να παίξει στην Ελλάδα, από τη στιγμή που η ομάδα δεν παίζει στην Ευρώπη πρώτα. Ναι, αλλά δεν θα μπορούν να παίξουν εξωτερικό. Επίσης, σου λέω για ξένους τώρα. Ξένους, ναι. Σου λέω επίσης ότι κάτι διάβασα τώρα ότι θα υπάρχει πρόβλημα με τις μεταγραφές ξένων, καθώς μπορούν να καταρχάς με το που η χώρα μας δεν
μπορούν να κάνουν κατευθείαν προσφυγή και να φύγουν. Καθώς η χώρα μας δεν θεωρείται ομοσπονδία, κάτι τέτοιο. Ναι, βγαίνει η ομοσπονδία εκτός της FIFA, οπότε αυτόματα δεν μπορεί να πάρει μέρος στην. Επομένως, όλοι οι παίκτες της ξένοι μπορούν να φύγουν. Επίσης, διεθνή φιλικά απαγορεύονται, που σημαίνει ότι θα υπάρχει πρόβλημα στις ομάδες που δεν μπορούν να κάνουν προετοιμασία. Στο εξωτερικό δεν μπορούν να βρουν ομάδες για δυνατά τεστ. Και πέμπτον και αρκετά σημαντικό, ως προς τα οικονομικά, ως προς τις οικονομικές επιπτώσεις, χάνουν χορηγούς. Οι χορηγοί πλέον δεν υπάρχουν. Τα κανάλια δεν είναι για ποιο λόγο να κάνουν προτάσεις. Θα υπάρχει μόνο ένα κανάλι για το πρωτάθλημα το εγχώριο. Λεφτά παίρνουν. Γενικά οι εξελίξεις αυτές είναι πάρα πολύ σοβαρές. Διάβασα υπάρχουν και κάποιες επιπτώσεις διοικητικά. Χάνουν, λέει, ψήφο από το Κογκρέσο και αυτά στη FIFA που υπάρχουν. Εντάξει, αυτά τώρα. Χάνονται πάρα πολλές. Γενικότερα πάρα πολλά πράγματα. Άμα συμβεί αυτό που. Άμα γενικά γίνει πράξη απειλή της από τη FIFA και την UEFA για αποβολή των ελληνικών ομάδων από την Ευρώπη. Οπότε νομίζω ότι πλέον πρέπει να σκεφτεί και η πολιτεία πάρα πολύ σοβαρά τι θα κάνει. Βέβαια κάτι άκουσα ότι μπορεί να συνεχιστεί το κύπελλο, αλλά να παίζονται τα παιχνίδια με ξένους διαιτητές και με κεκλεισμένων των θυρών. Είναι μια λύση την οποία εξετάζει πολύ σοβαρά ο Σταύρος Κοντονής. Λοιπόν, είσαι έτοιμος εσύ? Εγώ βεβαίως. Το βρήκες, για ρίχτω μας. Θα σας πω και ένα σχετικό τώρα με το θέμα. Για πες. Λίγο ποδοσφαιρικό. Καμένο βέβαια, θα κάνω λίγο. Πιστεύω, ναι. Λοιπόν. Κάτσε όλο που είναι πυροσβεστήρα, να βρεις ένα λάστιχο. Δεν είμαι σαν το Στάθη τεραδερβίλα τώρα. Όχι, θα παγώσουμε, θα κάνουμε. Τώρα θα κάνουμε τώρα, ναι. Και επίσης μπορείτε να στείλετε τα σχόλιά σας ή και κάποιον έγκοτα αν θέλετε. Λοιπόν, διαβάζω σαν δεν μπορείτε λόγω καψίματικά. Αν έχει πεθάνει, έχει πέσει στα πατώματα. Πάμε. Σοτάρετε, λέει, το Κοτόπουλο, λέει, στη συνταγή. Δεν θα κάνω κι εγώ του τραβάω μια κουσέκια στην πλατεία. Στο Μίτσο άρεσε. Λοιπόν, καήκαμε. Καήκαμε. Λοιπόν, εγώ έπαθα σοκ, αλλά γελάω επειδή. Στην Παρασκευή να σου γελάγατε, δεν είναι. Ωραία, ευχαριστούμε Βαγγέλη. Ήταν αρκετό νομίζω. Φτάνει να μου. Λοιπόν, όχι, θα καούμε σήμερα. Έχουμε τόση σήμερα. Δεν τον φέραμε εδώ έτσι, τον φέραμε για να καούμε με αυτά. Γιώργο, λοιπόν. Λοιπόν, εντάξει. Να πω συγγνώμη Σοκράτη. Λοιπόν, και να συνεχίσουμε. Είσαι καλά? Είμαι καλά. Όχι. Ξέρω εγώ. Το γέλιο καλό κάνει. Είπα ότι δεν είναι καλό, αν μην μου γεις. Όχι ρε, χαίρομαι. Εσύ τώρα τι πιστεύεις ότι μπορεί να γίνει μετά από αυτή τη συνάντηση, Γιώργο? Θα το ξανασκεφτεί ο Σταύρος Κοντονής για να εξηγήσει το κύπελλο? Ελπίζω όχι. Τι ελπίζεις όχι? Να μην το ξανασκεφτεί, να μην γίνει το κύπελλο. Οι συνέπειες αυτές όμως συγγνώμη, θα κάνουν κακό και στην ομάδα σου. Ωραία, γιατί τόσο καιρό που γινόταν αυτά που γινόταν. Αυτό νομίζω. Βλέπαμε κάποια διαφορά. Αυτό. Δηλαδή, αν έβγαινε η ομάδα στην Ευρώπη, έπαιρνε ο ΠΑΟΚ 4-5 εκατομμύρια, έπαιρνε ο Ολυμπιακός 25 εκατομμύρια, 40 εκατομμύρια. Και πάλι οι ομάδες που, αν εξαιρέσουμε τον Παναθηναϊκό, τον Ολυμπιακό, την ΑΕΚ και τον ΠΑΟΚ, που υποτίθεται είναι αυτές οι ομάδες που βγαίνουν συνήθως στην Ευρώπη με τον Αστέρα τα τελευταία χρόνια, και όλες οι άλλες ομάδες στο οικονομικό θέμα με χορηγίες και αυτά δεν βοηθούνται καθόλου. Έχουν μείνει πολύ πίσω. Λοιπόν. Και επομένως εγώ θεωρώ ότι είναι να βάλουμε μυαλό, να μην πούμε 2-3 χρονιές στην Ευρώπη. Εντάξει, η εθνική Ελλάδος είναι λίγο το πρόβλημα μας, συμφωνώ. Αλλά και αυτή με αυτά που έκανε τελευταίο διάστημα νομίζω ότι δεν είναι. Και ας μείνει έξω καλύτερα. Ας μείνει έξω καλύτερα, Να προετοιμαστεί. Λοιπόν, από εδώ και πέρα θα περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις. Όπως επίσης σοβαρές εξελίξεις είχαμε και στην Football League. Αυτό περιμένα να πεις. Έγιναν δεν μπορώ να το φανταστώ αυτό. Δεν έχω κανένα έλεγχο Για πες. Το αισθάνεται θα είναι καλύτερο το παμάκι. Κάνει προετοιμασία δεν στα δέχομαι. Λοιπόν, καταρχάς έγιναν δύο γεγονότα, το οποίο το ένα ήταν πιο τραγικό από το άλλο. Συμφωνώ απόλυτα. Και
Το ένα ωφέλησε τη μία ομάδα τη Γκέρ και το άλλο ωφέλησε την άλλη ομάδα τη δικιά σας. Επομένως ξεκαθαρίζουν πλέον τα πράγματα ποιοι είναι για να ανεβούν φέτος. Κοίτα, πλέον η αλήθεια είναι ότι γίνονται ξεκάθαρα φαβοροί η ΑΕΛ και η Κέρκυρα, η Κασιόπη. Είναι εντάξει, τέλος πάντων, δεν θα σε πω. Δεν είναι διορθώσεις πάλι. Η ΑΕΛ και η Κασιόπη πλέον μεγάλα φαβοροί για την άνοδο μετά από αυτή την εξέλιξη και εφόσον η ένσταση έχει γίνει δεκτή, η ένσταση η οποία πρόσεξε, αυτό να ξεκινήσω λίγο όσον αφορά το Πανελευσυνιακό Απόλλωνας Μήνης. Στην Ελευσίνα πραγματικά τι κάνουν, γιατί κοιμούνται, δεν κατάλαβαν την παράβαση. Γιατί αυτό δεν ξεκίνησε από το Πανελευσυνιακό το να χάσει ο Απόλλωνας Μήνης αυτό το μάτς, ξεκίνησε από τον Αλέξη Κούγη και από την ΑΕΛ. Λογικό μου φαίνεται. Λοιπόν, δεν τρέπεσαι. Γιατί συγγνώμη αγόρι μου, η Ελευσίνα, έλα τώρα σε παρακαλώ, γιατί η Ελευσίνα δεν θα είναι ευνοημένη από αυτήν την εξέλιξη. Είναι η πρώτη φορά που τη βλέπουμε πάνω από τη ζώνη του υποδοσμού. Μόνο έτσι ξέρετε. Γιατί δεν μιλάς αγόρι μου, τι. Λοιπόν, δεν έχεις την. Δεν έχεις την να πεις αυτό, λοιπόν, καλά. Εντάξει, λοιπόν. Ξεκίνησε από την ένσταση την οποία έκανε η ΑΕΛ. Δεν μου λες, είναι τόσο ηλίθιος ο προπονητής του Απόλλωνα να βάλει 6 ξένους. Μα 6 ξένους έβαλε. Είναι τόσο ηλίθιος. 6 ξένους έβαλε. Το κάνει κατά λάθος. Και το έχει κάνει και άλλη φορά ο Μπάμπης ήταν μέσα. Αυτό το έκανε. Δεν τον πήρε χαμπάρι κανείς. Και δεν τον πήρε χαμπάρι κανείς. Πού ήταν ο Κούγες? Τότε δεν ξέρω που ήταν ο Κούγες. Τότε ήσαν με 10 βαθμούς διαφορά σου μπροστά και δεν χρειάζεται. Καλά, λοιπόν. Εντάξει. Στο τέλος θα μας πεις ότι κακώς το κάναμε κιόλας. Ναι, να κοιτάς την ομάδα σου. Τι για? Να κοιτάς την ομάδα σου. Να κοιτάς να ανεβείς σωστά, όχι όπως η Κέρκυρα. Γιατί συγγνώμη, Λάρισα, τι σχέση έχει με το παιχνίδι που έκανε ο Απόλλωνας Μήνης αυτό με τον Πανελευσυνιακό? Τι σχέση έχει? Γιατί πετάχτηκε. Τι πετάχτηκε? Έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει. Έκαναν παράβαση του νόμου. Έγινε παράβαση του νόμου. Η Λάρισα, περίμενε. Η Λάρισα έπαιξε ποτέ με 6 ξένους μέχρι στιγμής? Δεν το ξέρουμε. Έπαιξε με 6 ξένους μέχρι στιγμής? Δεν το ξέρουμε. Λέγε ρε. Μην μου λες τώρα δεν το ξέρουμε. Έπαιξε με 6 ξένους. Ξέρω εγώ ποιοι είναι οι ξένοι της Λάρισας για να ξέρω αν έπαιξε με 6 ξένους. Μετρημένους ξένους έχει, αλλά... Καταρχάς είναι 5. Ποιοι? Οι ξένοι που πρέπει να παίζουν. Οι κοινοτικοί. Είναι 3 ξένοι και 3 κοινοτικοί. Είναι 3 ξένοι και 3 κοινοτικοί. Λοιπόν, και 2 μάλλον κοινοτικοί που επιτρέπεται, 3 και 2. Ο Απόλλωνας Μήνης έπαιξε με 3 και 3. Κάτι το οποίο δεν επιτρέπεται και οδήγησε στην εξέλιξη των οποίων το οδηγεί. Στον ελεύθερο χρόνο η διοίκηση της Λάρισας παρακολουθεί τις αντίπαλες ομάδες αν χρησιμοποιούν τους σωστούς ξένους. Δεν σχολιάζω πραγματικά γιατί είναι αστείο αυτό που λες αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, δεν είναι ενασχόληση. Είναι ποιος, το Βαγγέλη? Αυτό το Βαγγέλη όχι, δεν είναι. Γιατί δεν σε έλεγα να γελάς? Λοιπόν, εντάξει αγόρις, πικραίνεσαι, δεν πειράζει. Πικραίνεσαι γιατί δεν το περίμενες, πικραίνεσαι διότι δεν το περίμενες και βλέπεις ότι πάει να γίνει αυτό το οποίο δεν περίμενες. Και σε πικραίνει, γι' αυτό και το κάνεις. Γι' αυτό και το κάνεις. Μα γι' αυτό και το κάνεις αυτό το πράγμα. Πριν 4 χρόνια πήρε το πρωτάθλημα, έτσι. Ποιο πρωτάθλημα, αγόρι μου, πήρε έτσι? Γιατί η Λάρισα τι έκανε καμιά παραγωγιά η ΑΕΛ φέτος και δεν το ξέρω και παίρνει και πήρε κανένα παιχνίδι στα χαρτιά έτσι από το πουθενά, όπως έγινε με την έτερη αντίπαλό μας προχτές. Προχτές το Σάββατο μάλλον, την Κυριακή. Αποφάσισες. Την Κυριακή. Λοιπόν, σταμάτα να μας πει ανέκδοτο τώρα εδώ. Να έχουμε κι άλλο. Άντε, το καφέ. Θα σας πω λίγο το ρόλο του πράγματος σας για ένα έκτακτο ανέκδοτο. Για να ακούσουμε. Τα δικά μου τα στείλ μόνο. Ανέκδοτο, ακροατές μας συντονιστούν. Ένα old gold είναι αυτό. Όχι τόσο αστείο, είναι σαν φιλοσοφία να σου το πω έτσι. Θα το αρέσει. Κάπως έτσι. Λοιπόν, ο οραματιστής είναι αυτός που κοιτάει μια γελάδα σε ένα χωράφι με σιτάρι και βλέπει μακαρόνια με κιμά. Όχι, ήταν κουφό, αλλά ήταν τέτοιο πάλι. Το φιλοσόφισμα ακροατές μας δεν θα βγάλω εκπομπή, θα με κάψει. Εντάξει, Γιώργο, θα συνεχίσει μετά να μιλάς σου. Λοιπόν. Τώρα σας αρέσουν πιο πολύ τα δικά μου τα αστεία. Ποια αστεία σου, από αυτά που λες δίναστε, αυτά είναι... Ναι, τώρα μην το πω, τώρα είμαστε on air, γιατί είμαστε on air. Λοιπόν, το Ισουρού είναι, ναι. Εδώ που λες, σε αυτό το βίντεο
Βλέπεις πως περνάω τη μέρα μου. Μα αυτό είναι φωτογραφία που κάθεται στον καναπέ. Βίντεο είναι. Θα το πετάμε σήμερα. Δεν ξέρω ποια είναι πια ασία να πω το δικό σου να βλέπω τον Δημήτρη να γελάει. Ναι, αυτό που ακούτε είναι ο Δημήτρης που γελάει, μην φοβάστε. Δεν έχει χάσει. Δεν έχει κλείσει γραμμή. Δεν έχουμε τίποτα έτσι εδώ μέσα. Σε καλό μας εκπομπή, δεν ξέρω αν θα βγάλουμε. Ήταν πιο ωραίο νομίζω. Και έχουμε άλλη μια ώρα μέχρι να τελειώσει. Να μας πει καπάκι ένα ακόμα, το έχουμε πρόχειρο. Όχι, Έλα, καπάκι θέλω να χωρίσουμε. Είμαι έγκυος. Ας μαλαγείς ρε Κώστα. Λοιπόν, εντάξει, το τερματίσαμε λοιπόν. Έχουμε κι άλλα, θα το τερματίσουμε χειρότερα μετά να πρότειμα. Θες ακόμα ένα τώρα? Όχι. Εντάξει, μπορεί, σιγά σιγά με ρέγουλα πιστεύω. Περίμενε λίγο να... Να έρθεις τα ίσια σου να δούμε τη ροή λίγα λεπτά και μετά θα βλέπω εδώ καταρχάς τέλος με τη Βανέθια Νεύρη. Νομίζω άγγισαν κιόλας. Ο Γκάρι Νεύρη, απολύθηκε.